Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Παρασκευάκη Ρατσούλα, είμαι 46 ετών, είμαι μητέρα ενός παιδιού και εργάζομαι στο νοσοκομείο. Πριν 2 χρόνια ξεκίνησα να έχω έντονο φούσκωμα στην κοιλιά, πολλά αέρια και εναλλαγές δυσκολιότητας με διάρειες. Πολλές φορές ερχόμουν σε δύσκολη θέση, ιδίως όταν ήμουνα στο χώρο της εργασίας μου, και γενικά αυτό το πρόβλημα επηρέαζε την ψυχολογία μου, αλλά και τη γενικότερη ποιότητα της καθημερινότητάς μου. Προσπάθησα να εντοπίσω από μόνη μου τι προκαλεί αυτή την κατάσταση, με το να στερηθώ κάποιες στροφές οι οποίες θεωρούνταν σε εισαγωγικά ένοχες, όπως τα πράσινα λαχανικά, για παράδειγμα το μαρούλι, το σπανάκι, επίσης τα όσπρια, οι φακές δηλαδή, και το γάλα. Η κατάσταση λίγο είχε καλυτερέψει, το πρόβλημα όμως συνέχισε να υπάρχει. Μιλώντας μου στη δουλειά ο Χρήστος, ο Φωτιάδης ο Χρήστος, για τα προϊόντα της Coral, μου διαβεβαίωσε ότι υπάρχει λύση στο πρόβλημά μου με σίγουρη θεραπεία. Τον άκουσα προσεκτικά και αποφάσισα να ακολουθήσω την τρίμηνη αγωγή για την αντιμετώπιση του προβλήματός μου. Τώρα είμαι στον 3ο μήνα της θεραπείας. Σίγουρα η διαφορά είναι μεγάλη. Τέλος τα φουσκώματα, τέλος τα αέρια, ενώ στην τουαλέτα πηγαίνω κανονικά, χωρίς δυσκολιότητες, χωρίς διάρειες, χωρίς τίποτα. Αυτό βοήθησε και μια σχετικά μικρή διατροφή, όπως για παράδειγμα τη λήψη γιαουρτιού και τη σύσταση από το Χρήστο για πολύ νερό, γύρω στο 1,5 με 2 λίτρα ημερησίως. Τώρα όλα καλά. Είμαι αρκετά ευχαριστημένη με την απόφασή μου αυτή να ακολουθήσω την αγωγή της Coral. Την ευχαριστώ πάρα πολύ για τα άριστα αποτελέσματα των προϊόντων της. Να είστε καλά, εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο.